Βρισκόμαστε στο 1803. Είναι η χρονιά κατά την οποία το Δεκέμβριο πέφτει το σούλι και συνθηκολογεί με τον Αλή Πασά. Οι σουλιώτες χωρίζονται σε 3 διαφορετικά κομμάτια και αποχωρούν από το σούλι. Στις 12 με 13 Δεκεμβρίου η πρώτη φάλαγγα με αρχηγό τον Κουτσονίκα κατευθύνεται για το Ζάλογκο. Από το Ζάλογκο ξεκινά μια δεύτερη φάλαγγα μικρότερη υπό τον Κίτσο Μπότσαρη προς το Βουλγαρέλι, διότι στο Βουλγαρέλι κατοικούσαν οι Μποτσαρέοι προπενταετίας. Η τρίτη φάλαγγα υπό τον Φώτο Τζαβέλα κατευθύνεται προς την Πάργα. Μόνος του μένει στο Κούγκι ο καλόγερος Σαμουήλ με μερικούς συντρόφους του, όπου αντί να παραδώσει τα μπαρωτόβουλα στον Αλή Πασά, ανατινάζεται και περνάει στην Αθανασία. Ο Αλή Πασάς μενόμενος θέλει να εξοντώσει τους σουλιώτες. Την ίδια μέρα που έφυγε ο Φώτος Τζαβέλας, περί τις 14-15 Δεκεμβρίου, κάνει επίθεση εναντίον του στα σύνορα της Πάργας, αποκρούεται από το Φώτο Τζαβέλα και μερικούς Παργινούς που τον βοήθησαν. Μερικές μέρες αργότερα, στις 18 Δεκεμβρίου, επιτίθεται εναντίον των σουλιωτών στο Ζάλογκο, όπου εκεί έχουμε τη μνημιώδη πράξη των 60 σουλιωτισσών που, αφού ρίξανε τα μωρά τους στον γκρεμό, πέσανε και οι ίδιες για να μην σκλαβωθούν. Από εκεί γλίτωσαν περίπου 150 σουλιώτες, οι οποίοι κατάφεραν να φτάσουν στην Πάργα και ο μεγαλύτερος αριθμός των σουλιωτών εχμαλωτίστηκε. Στη συνέχεια, κάποιοι από αυτούς τους 150 επιστρέφουν στα Γιάννενα, διότι ο Αλή Πασάς ισχυρίστηκε ότι έκανε λάθος και δεν ήθελε να τους επιτεθεί, να μαζευτούν στα Γιάννενα για να τους στείλει όλους στο Βουλγαρέλι μαζί με τους Μποτσαρέους να τους δώσει γη. Πράγμα το οποίο συνέβη, αλλά πολύ σύντομα οι σουλιώτες στο Βουλγαρέλι καταλαβαίνουν ότι ο Αλή Πασάς θέλει να τους εξοντώσει και φεύγουν και πηγαίνουν στη Μονή Σέλτσο, την κίνηση της Θεοτόκου, ταμπουρώνονται σε ένα πολύ οχυρό μοναστήρι. Τον Ιανουάριο του 1804 αντέχουν 4 μήνες μέχρι περίπου τις 20 Απριλίου, όπου εκεί πλέον κάνουν έξοδο και από τις 1300-1400 περίπου ψυχές μένουν 40-50 που διαφεύγουν και αυτοί στην Πάργα με το μικρό νεαρό Μάρκο Μπότσαρη 11 μόλις χρονών. Αυτό είναι το σούλι για το οποίο οι νέοι πρέπει να μαθαίνουν, γιατί γίνονται καλύτεροι άνθρωποι, γίνονται πιο άνθρωποι αλλά και πιο δυνατοί για να αντιμετωπίσουν τη ζωή τους.